Τον Απρίλιο του 2021, ο λαός και οι εργαζόμενοι συμπληρώναμε 6 μήνες καραντίνας. Καραντίνα στις μετακινήσεις, που όμως μέρα με τη μέρα γινόταν καραντίνα στους μισθούς, καραντίνα στα εργατικά δικαιώματα, καραντίνα στις διαδηλώσεις. Ενώ τα πακέτα και επιχορηγήσεις προς τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους συνεχίζονταν και αυξάνονταν, το κράτος ενίσχυε τους μηχανισμούς καταστολής, τον αυταρχισμό και μετέτρεπε τους χώρους δουλειάς και μόρφωσης σε γκέτο. Η κυβέρνηση προετοίμαζε το νέο γύρο αντεργατικών μέτρων που ικανοποιεί τα πιο τρελά όνειρα της μεγαλοεργοδοσίας, δίνοντάς της νέα ισχυρά όπλα δίπλα σε αυτά που νομοθέτησαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Ελαστικό ωράριο, αλλαγές σε υπερορίες, απολύσεις και απεργίες περιλαμβάνει μεταξύ άλλων το νέο νομοσχέδιο για τις εργασιακές σχέσεις που παρουσιάζεται αυτή την ώρα. Πάμε στην Κατερίνα. Στόχος τους, η κατάργηση των πιο βασικών εργατικών κατακτήσεων, όπως του 8ωρου, ενώ ταυτόχρονα θέλει να επιβάλλει απλήρωτη εργασία, νέους περιορισμούς στο δικαίωμα της απεργίας, στο περιεχόμενο της πάλης των συνδικάτων και των αγώνων των εργαζομένων, στη δράση των σωματείων τους. Η σχεδιαζόμενη επίθεση εργοδοσίας κυβέρνησης στηρίζεται από τον υπονομευτικό ρόλο της ηγεσίας της ΓΕΣΕΕ, που φτάνει στο σημείο να αποκαλεί τις απεργίες των σωματείων γελοιότητες, καλλιεργεί αυταπάτες ότι το αντεργατικό νομοσχέδιο του Χατζηδάκη μπορεί να βελτιωθεί με διάλογο. Σε αυτή την κατεύθυνση και συντονισμό με το Υπουργείο Εργασίας επιχειρούν να μετατρέψουν την εργατική πρωτομαγιά σε αργία, καταλήγοντας σε κωμικοτραγικές εικόνες στις 4 Μάη. Οι ζωντανές, αγωνιστικές δυνάμεις του εργατικού κινήματος προχωρούν σε μαζικό και μαχητικό απεργιακό εορτασμό της Πρωτομαγιάς στις 6 Μάη, με επίκεντρο το νέο αντεργατικό νομοσχέδιο. Πρωτοβουλία που γεμίζει αισιοδοξία τους εργαζόμενους, οπλίζει με αντοχή και αποφασιστικότητα για τη συνέχεια του αγώνα. Από το βήμα της συγκέντρωσης της Πρωτομαγιάς στην Αθήνα, καλείται πλατιά σύσκεψη των σωματείων για οργάνωση της απάντησης στο αντεργατικό νομοσχέδιο. Στη σύσκεψη συμμετέχουν εκατοντάδες συνδικαλιστές και σωματεία από όλους τους κλάδους και συλλογικά παίρνουν αγωνιστικές αποφάσεις. Να πραγματοποιήσουμε λοιπόν συλλαλητήριο άμεσα από την επόμενη ημέρα δημοσιοποίησης του νέου αντεργατικού νομοσχεδίου με το εξής αίτημα: να μην κατατεθεί και να αποσυρθεί άμεσα. Ταυτόχρονα, τα σωματεία παίρνουν αγωνιστικές πρωτοβουλίες με πολύμορφες δράσεις και κινητοποιήσεις. Αξιοποιούν όλα τα μέσα για την ενημέρωση, πληροφόρηση και κινητοποίηση των εργαζομένων. Απέναντι στον επερχόμενο απεργιακό ξεσηκωμό, οι μηχανισμοί των εργοδοτών αξιοποιούν ψέματα και προβοκάτσιες για να επιτεθούν στους εργατικούς αγώνες, αλλά και στο ΠΑΜΕ που βρίσκεται στην εμπροστοφυλακή της πάλης. Την ώρα που στο Υπουργείο Εργασίας προετοιμάζεται φιέστα για την παρουσίαση του αντεργατικού εκτρώματος, οι εργαζόμενοι και τα σωματεία της Αθήνας δίνουν άμεση απάντηση με μαχητική συγκέντρωση. Δεν ξέρω αν με ακούτε, γιατί έχω αρκετή διασπορά ήχου από την δική μου πλευρά. Είναι κλειστά τα παράθυρα. Χριστίνα μου, είναι κλειστά, αλλά από κάτω γίνεται πορεία και αντιλαμβάνεστε ότι είναι λιγάκι δύσκολο. Ακολουθούν μαζικά πανεργατικά συλλαλητήρια σε πολλές πόλεις. Οι συγκεντρώσεις των συνδικάτων καταγγέλουν το νέο ιμπεριαλιστικό έγκλημα του Ισραήλ, που για ακόμη μια φορά, με την ανοχή των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εξαπέλυσε αεροπορικές επιδρομές και βομβαρδισμούς στην Παλαιστίνη. Και ενώ η κυβέρνηση παίρνει όλα τα μέτρα για το χτύπημα του 8ωρου, στις 20 Μάη έχουμε τις πρώτες πυρκαγιές, που ξαναφέρνουν στην επιφάνεια τη γύμνια του κρατικού μηχανισμού στην δασοπυρόσβεση, που θα οδηγήσει στα τραγικά αποτελέσματα λίγες εβδομάδες αργότερα στην Εύβοια, στην Αττική και αλλού.
Τα συνδικάτα, με μαζικές και συλλογικές διαδικασίες, κλιμακώνουν τη δράση τους και παίρνουν απεργιακές αποφάσεις. Το απεργιακό μέτωπο που συγκροτείται αναγκάζει και την ηγεσία της ΓΕΣΕΕ να καλέσει σε απεργία, αλλά ακόμη και την τελευταία στιγμή επιχειρεί να διασπάσει το απεργιακό μέτωπο, καλώντας σε άλλη ημερομηνία. Τα κόλπα του εργοδοτικού συνδικαλισμού θα αποτύχουν. Στις 3 Ιούνιου πραγματοποιούνται μαζικά συλλαλητήρια προετοιμασίας της απεργίας. Χιλιάδες εργαζόμενοι διαδήλωσαν την απέτησή τους να πεταχτεί στον κάλαθο των αχρήστων το νομοσχέδιο. Λίγες ώρες πριν την απεργία, οι εφοπλιστές προχωρούν σε ασφαλιστικά μέτρα και τα δικαστήρια κηρύσσουν παράνομη την απεργία των αυτεργατικών σωματείων. Η απάντηση της εργατικής τάξης είναι εκοφαντική. Στις 10 Ιούνιου οι μεταφορές ακινητοποιούνται. Οι βιομηχανίες νεκρώνουν. Οι δρόμοι πλημμυρίζουν από απεργούς. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, η σημερινή μας απεργία καταγράφει μια πολύ μεγάλη συμμετοχή. Είναι η μεγαλύτερη απεργία των τελευταίων χρόνων. Το νομοσχέδιό σας είναι για τα σκουπίδια. Δεν διορθώνεται, δεν βελτιώνεται. Αποσύρετε το τώρα! Η επιτυχία της απεργίας στις 10 Ιούνιου ήταν ότι διέψευσε όλους όσους έλεγαν ότι η απεργία είναι ξεπερασμένη μορφή που δεν συγκινεί, αλλά κυρίως γιατί εξέφρασε τη μαζική απόρριψη του εκτρώματος Χατζηδάκη από παλιούς και νέους εργαζόμενους. Οργανώθηκε κόντρα σε πιέσεις, εκβιασμούς και συκοφαντίες, κόντρα στον αυταρχισμό και στην καταστολή, κόντρα στην ανοιχτή υπονόμευση. Η επιτυχία της απεργίας στις 10 Ιούνιου δίνει δύναμη για την κλιμάκωση και νέα απεργία στις 16 του μήνα. Στη φωνή και το κάλεσμα των συνδικάτων, εργοδότες και κυβέρνηση επιχειρούν να βάλουν νέα εμπόδια αξιοποιώντας όλους τους μηχανισμούς. Την ανοιχτή απεργοσπασία της ΓΕΣΕΕ, τις νέες αποφάσεις των δικαστηρίων ενάντια στους ναυτεργάτες, τις προβοκάτσιες της Υπουργού Παιδείας ενάντια σε εκπαιδευτικούς και εργαζόμενους στις μεταφορές, προφητείες της τροχέας περί συγκεντρώσεων του ΠΑΜΕ, αλλά και καθημερινά δημοσιεύματα περί αναποτελεσματικών απεργιών. Μέσα σε μια εβδομάδα, στις 16 Ιούνιου, οι δρόμοι πλημμυρίζουν ξανά από απεργούς. Η επιτυχία και η απήχηση της απεργίας καταγράφεται από νωρίς το πρωί, όταν άθελά τους στα μεγάλα κανάλια ψάχνουν στον Πειραιά αγανακτισμένους, αλλά το μόνο που βρήκαν ήταν ταξιδιώτες που στόλιζαν τους εφοπλιστές για τις μεθοδεύσεις τους και στήριζαν τους απεργούς. Εμείς δεν τα βάζουμε με τον κόσμο πότε που κάνει είχαν αυτή την απεργία. ενημέρωση? Τα βάζουμε με τους πλειοκτήτες που δεν μας ενημερώνουν. Χιλιάδες διαδηλώνουν στις απεργιακές συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα. Οι συγκεντρώσεις δηλώνουν ξεκάθαρα. Η εργατική τάξη στέλνει το νόμο έκτρωμα στα σκουπίδια της ιστορίας. Το απορρίπτει. Δεν το νομιμοποιεί. Οι επιτυχημένες κινητοποιήσεις Μάη-Ιούνι αφήνουν σημαντική παρακαταθήκη. Τα ταξικά συνδικάτα βγαίνουν πιο ισχυρά, με νέα μέλη και νέες δυνάμεις σε μια σειρά κλάδους. Χιλιάδες εργαζόμενοι διδάσκονται τα πρώτα τους βήματα στην οργανωμένη δράση. Αγωνιστικές δυνάμεις κατέβηκαν στο δρόμο μετά από καιρό. Νέοι αγωνιστές, εργαζόμενοι, αναδείχτηκαν μέσα στους χώρους δουλειάς. Με την πείρα των αγώνων, τα συνδικάτα, οι εργαζόμενοι που δώσαμε τη μάχη ενάντια στο αντεργατικό έκτρωμα, προχωράμε με αγωνιστική αισιοδοξία κόντρα στην κλιμακούμενη επίθεση κυβέρνησης εργοδοτών Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αποδείξαμε ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε. Σηκώσαμε το βάρος της ευθύνης. Μπορούμε να εμπνεύσουμε την ελπίδα στην εργατική τάξη. Με τη δύναμη της οργάνωσης, της αλληλεγγύης, του συλλογικού αγώνα, με ισχυρά, μαζικά, αγωνιστικά συνδικάτα, με καθημερινή παρουσία στους χώρους δουλειάς. Συνεχίζουμε. Οργανώνουμε τους νέους αγώνες των συνδικάτων για να διεκδικήσουμε την ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών μας, για να μπλοκαριστούν οι αντεργατικές διατάξεις και ο νόμος Χατζηδάκη.